Ο ιξός, που τον ξέρουμε περισσότερο ως γκί, είναι ένας θάμνος που φυτρώνει παρασιτικά πάνω σε κλαριά πολλών δέντρων. Φυτρώνει πάνω σε μυλιές, σε βελανιδιές, σε φλαμουριές, σε λεύκες, σε έλατα, σε καστανιές και σε άλλα δέντρα. Το γκί σχετίζεται με πολλούς πολιτισμούς. Οι παγανιστικές κουλτούρες θεωρούσαν τους λευκούς καρπούς ως σύμβολα της ανδρικής γονιμότητας, με τους σπόρους να μοιάζουν με σπέρμα. Οι Κέλτες ειδικότερα θεωρούσαν τον γκί ως σπέρμα του ταράνι, που ήταν ο θεός των κεραυνών, ενώ οι αρχαίοι Έλληνες αναφέρονταν τον γκί ως σπέρμα βελανιδιάς. Οι Ρωμαίοι συνέδεσαν τον γκί με την ειρήνη, την αγάπη και την κατανόηση και το κρέμασαν πάνω από τις πόρτες για να προστατεύσουν το σπίτι. Επίσης, στη ρωμαϊκή μυθολογία, το γκί χρησιμοποιήθηκε από τον ήρωα Ενία για να φτάσει στον κάτω κόσμο. Από τους αρχαίους καιρούς, ο ιξός, το γκί δηλαδή, ήταν ένα από τα πιο μαγικά, μυστηριώδη και ιερά φυτά στην ευρωπαϊκή λαϊκή παράδοση. Το θεωρούσαν σύμβολο ζωής και γονιμότητας, καθώς και φυλαχτό ενάντια σε δηλητήριο, αλλά και αφροδισιακό. Το γκί της ιερής βελανιδιάς ήταν ιδιαίτερα ιερό για τους αρχαίους Κέλτες Δρυΐδες. Την έκτη νύχτα του φεγγαριού, λευκοντυμένοι Δρυΐδες ιερείς έπρεπε να κόψουν τον γκί από την ιερή βελανιδιά με χρυσά τρεπάνια, ενώ δύο λευκοί ταύροι έπρεπε να θυσιαστούν εν μέσω προσευχών που έλεγαν οι λαμβάνοντες τον γκί. Το γκί μνημονεύθηκε για καιρό σαν σεξουαλικό σύμβολο και σαν η ψυχή της βελανιδιάς. Συλλεγόταν κατά το θερινό αλλά και κατά το χειμερινό ηλιοστάσιο και το έθιμο του στολισμού των σπιτιών τα Χριστούγεννα επιβίωσε από τους Δρυΐδες και άλλες προχριστιανικές παραδόσεις. Στο Μεσαίωνα και αργότερα, κλαδιά από γκί κρέμονταν από το ταβάνι για να διώξουν τα κακά πνεύματα. Στην Ευρώπη τα έβαζαν μπροστά στις πόρτες των σπιτιών και των στάβλων για να προλαβαίνουν την είσοδο των μαγισσών. Σε μερικές περιοχές της Αγγλίας και της Ουαλίας, οι αγρότες έδιναν στις αγελάδες που γεννούσαν το πρώτο μοσχάρι του νέου έτους κλαδιά από γκί. Αυτό πίστευαν ότι έφερνε τύχη σε ολόκληρο το κοπάδι. Στη χριστιανική εποχή, το γκί στον δυτικό κόσμο συνδέθηκε με τα Χριστούγεννα ως διακόσμηση, κάτω από την οποία αναμένεται να φιλιούνται οι ερωτευμένοι, καθώς και με προστασία από μάγισσες και δαίμονες. Το γκί συνέχισε να συνδέεται με τη γονιμότητα και τη ζωτικότητα κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνα και από τον 18ο αιώνα είχε επίσης ενσωματωθεί στους εορτασμούς των Χριστουγέννων σε όλο τον κόσμο. Το έθιμο του φιλιού κάτω από τον γκί αναφέρεται ως δημοφιλές στους υπηρέτες στα τέλη του 18ου αιώνα στην Αγγλία. Η τάξη υπηρετών της Βικτωριανής Αγγλίας πιστώνεται με τη διαιώνιση της παράδοσης. Η παράδοση υπαγόρευε ότι ένας άντρας μπορούσε να φιλήσει όποια γυναίκα στεκόταν κάτω από τον γκί και ότι η κακή τύχη θα συνέβαινε σε κάθε γυναίκα που αρνιόταν το φιλί. Μια παραλλαγή της παράδοσης δήλωνε ότι με κάθε φιλί έπρεπε να αφαιρείται ένας καρπός από τον γκί και το φίλημα πρέπει να σταματήσει αφού είχαν αφαιρεθεί όλοι οι καρποί. Αυτό βέβαια είχε ως αποτέλεσμα αρκετοί άνθρωποι να έχουν δηλητηριαστεί ή και πεθάνει ακόμη από την κατανάλωση. Από τα μέσα του 19ου αιώνα, βοτανολόγοι στην Καραϊβική αφρικανικής καταγωγής αναφέρουν τον γκί ως θεός θάμνος. Στο Νεπάλ, τα γκί χρησιμοποιούνται για διάφορους ιατρικούς σκοπούς, ιδιαίτερα για τη θεραπεία σπασμένων οστών. Αν κατοικείτε ή επισκέπτεστε περιοχές που υπάρχει γκί, η καλύτερη εποχή για να μαζέψετε μερικά κλαριά είναι προς το τέλος του φθινοπόρου. Αυτοί μάλιστα που γνωρίζουν καλά, λένε πως το καλύτερο γκί είναι αυτό που μεγαλώνει πάνω στα κλαδιά της βελανιδιάς.
Οι κάτοικοι των πόλεων και κυρίως όσοι δεν επισκέπτονται περιοχές που μπορεί να φυτρώνει το γκί, έχουν την ευκαιρία να το αγοράσουν τις παραμονές και όσο διαρκούν οι γιορτές των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς. Πολλοί μάλιστα μπερδεύουν το γκί με το ου, που είναι ο ήλεξο οξύφυλλος, που επίσης πωλείται την ίδια εποχή, μιας και έχει επικρατήσει τα δύο αυτά φυτά μαζί με τις κορφές αλάτων να κοσμούν τους χώρους μας. Οι δραστικές ουσίες του γκί είναι τριτερπένια όπως βισκόλες α και β και ένα γλυκοσίδιο της σαπονίνης και βισκοτοξίνης. Τα κλαδιά όσο είναι φρέσκα είναι άοσμα και στιφά, ενώ πικρίζουν όταν ξερωθούν. Οι περισσότερες δραστικές ουσίες βρίσκονται στη φλούδα. Σε μικρές δόσεις, το γκί προκαλεί ελάττωση της αρτηριακής πίεσης και των συμπτωμάτων της αρτηριοσκλήρωσης όπως οι μικρανίες, οι λίγκους, μούδιασμα, δύσπνοια, θόλωμα των ματιών, βόμβη στα αυτιά. Τονώνει τον καρδιακό μη και αν δεν εξαφανίζεται συμπτώματα φέρνει μια σημαντική βελτίωση. Προσοχή όμως, γιατί σε μεγάλη δόση είναι τοξικό για την καρδιά. Ο ιξός έχει χρησιμοποιηθεί με επιτυχία σε παροξισμούς ασθματος, μιας και είναι περιφερικό αγγειοδιασταλτικό, καρδιοτονωτικό και σπασμολυτικό. Είναι επίσης φημισμένο φάρμακο για τις νευρώσεις και την ιστερία. Έχει την ίδια αποτελεσματικότητα με τη βαλεριάνα και συνδυάζεται με αυτή ιδίως στην επιληψία. Άλλωστε και ο Ιπποκράτης, ο Διοσκουρίδης, ο Γαληνός, ο Θεόφραστος, ο Πλίνιος, ο Παράκελσος και άλλοι το συνιστούσαν επίσης κατά της επιληψίας. Ο συνδυασμός με ρίζα βαλεριάνας χρησιμοποιείται για την επιληψία, χωρίς όμως να την θεραπεύει, αλλά συμβάλλει στην ελάττωση των κρίσεων. Είναι ωφέλιμο σε συμπτώματα κλιμακτηρίου όπως οι εξάψεις, η δύσπνοια, ο κρύος υδρότας, η οξυθυμία, η μελαγχολία και άλλα. Είναι διουρητικό σε νεφρίτιδες, ουρεμία, καθώς και την λευκοματουρία που συνοδεύει την ψαμίαση. Το γκί διαλύει όγκους και αποστήματα με εξωτερική χρήση και είναι γνωστό από τα αρχαία χρόνια πως ο Διοσκουρίδης και ο Γαληνός το χρησιμοποιούσαν για να διαλύουν αποστήματα. Παίρνουμε 150 γραμμάρια φρέσκα φύλλα και βλαστάρια γκί, τα κοπανάμε στο γουδί ή τα κόβουμε σε πολύ μικρά κομμάτια και τα βάζουμε σε 2 λίτρα βραστό νερό για 12 ώρες. Πίνουμε 1 κοταλάκι τη μέρα. Έγχυμα ή αφέψιμα φύλλων και βλασταριών για κομπρέσες σε ρευματισμούς και νευρίτιδα. Μισή χούφτα φύλλα σε 1 λίτρο. Βάζουμε 30 γραμμάρια γκί σε κάθε λίτρο άσπρο κρασί, όμως όχι ρετσίνα, και ύστερα από 10 μέρες μπορούμε να πίνουμε από 1 κρασοπότηρο τη μέρα, αν δεν μας πειράζουν τα υνοπνευματώδη βέβαια. Βάζουμε 60 γραμμάρια κοπανισμένο φυτό σε 1 φλιτζάνι νερό και πίνουμε 1 κουταλιά σούπας μερικές φορές τη μέρα. Για την επιληψία και τις νευρικές παθήσεις μπορούμε να ξεράνουμε γκί, να το κάνουμε σκόνη και να παίρνουμε 1 δόση 30 κόκκον κάθε 6 ώρες. Το γκί σε μεγάλες δόσεις είναι τοξικό. Προκαλεί χάσιμο των αισθήσεων και προσβάλλει το νευρικό σύστημα. Γι' αυτό επιτρέπεται να χρησιμοποιούμε μόνο τα πράσινα μέρη του, βλαστάρια και φύλλα και μόνο με τις δόσεις που περιγράφουμε. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.